Γιατί σε αυτή τη ζωή ή είσαι καραγκιόζης ή δεν είσαι. Must βιντεάκι για επιλογή χριστουγεννιάτικου δέντρου. Χρώμα! Εγώ προσωπικά λατρεύω το πράσινο, γενικά μου αρέσει οτιδήποτε είναι πιο κοντά στο πραγματικό. Αλλά μία ακόμη ενδιαφέρουσα επιλογή είναι και αυτά που είναι λίγο χιονισμένα ή τα λευκά. Ειδικότερα τα λευκά έχουν κάτι να πούν. Τώρα χρωματιστά, εγώ προσωπικά δεν τα προτιμώ, πρέπει ο χώρος να έχει κάτι που να του ταιριάζει ένα χρωματιστό δέντρο. Σχήμα! Εάν δεν έχεις θέμα χώρου, σίγουρα δέντρο με φυσική αλφα γραμμή. Μία λύση επίσης για χώρους που είναι μικροί είναι τα δέντρα τα slim. Δεν τα προτιμώ πάλι γιατί δεν θυμίζουν πολύ φυσικό δέντρο. Ποιότητα! Υπάρχει το PVC που είναι το γνωστό Colorado, πολύ κλασική αξία, αλλά τσαλακώνει. Βασικά τσαλακώνεται. Υπάρχει το Mixed που συνδυάζει 3 διαφορετικά φυλλώματα και έχει έτσι ένα πλούσιο αποτέλεσμα. Είναι και τα δέντρα με needle φύλλωμα που είναι 360 μοίρες, αρκετά κοντά στο φυσικό. Γενικά εγώ δεν προτιμώ τα τεχνητά φυτά, ούτε στο χριστουγεννιάτικο δέντρο ούτε σε τίποτα. Αλλά από τα τρία θα έλεγα ότι μια καλή επιλογή είναι το Colorado. Και σε θέμα τιμής και σε θέμα ποιότητας.